Λοιπόν, σας έλεγα ότι πολύ νωρίς ξεκινήσαμε με πολύ δυνατές φωτιές και πυρκαγιές φέτος. Μάλλον δεν έχουμε ενημερώσει τις ίδιες πυρκαγιές ότι η αντιπυρική περίοδος ξεκινάει 1η Μαΐου και αυτές έρχονται απριλιάτικα. Πάντως να δούμε, σημαίνει κάτι, έχει να κάνει με το κλίμα, πρέπει να αλλάξουμε λίγο εμείς τον τρόπο που οργανωνόμαστε. Ο κύριος Μιλτιάδης Αθανασίου, που είναι περιβαλλοντολόγος και είναι στο Ινστιτούτο Μεσογειακών και Δασικών Οικοσυστημάτων, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλό σας απόγευμα, κύριε Αθανασίου. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, είστε καλά? Καλά, πολύ καλά. Εδώ βλέπω ότι 4 την ίδια ημέρα είναι 70 αγροτοδασικές πυρκαγιές σε μια μέρα. 57 λέει αντιμετωπίστηκαν ανάμεσα στο αρχικό στάδιο κτλ. Και αλήθεια είναι ότι και εμάς μας πιάσαν τα μέσα στον ύπνο. Είχαμε φωτιές ημερών που δεν τις καλύψαμε όπως καλύπτουμε άλλες φορές. Ίσως γιατί και εμείς περιμένουμε να ξεκινήσει ο Μάης για να μπούμε μπροστά. Έχει αλλάξει κάτι? Το ότι αλλάζει διαρκώς, όχι μόνο κάτι πολύ περισσότερο από το κάτι, είναι δεδομένο. Και αυτό είναι που μας δείχνει τη μεγάλη ανάγκη συνεργασίας. Φέτος φαίνεται ότι υπάρχει πρόβλημα, δεν έχει βρέξει πολύ. Χρησιμοποιώ όρους απλούς για να είμαστε κατανοητοί στους συμπολίτες μας. Αφήνω πίσω μου τους πολύπλοκους επιστημονικούς όρους. Δεν έχει χιονίσει, δεν έχει βρέξει πολύ και αν το πάει έτσι ο καιρός, τα πράγματα δεν θα είναι πολύ εύκολα. Μπορεί φυσικά να υπάρχει κάποιο διάλειμμα με βροχοπτώσεις που θα μεταθέσουν το πρόβλημα μέσα στο καλοκαίρι ή και μέσα στο φθινόπωρο. Το ζήτημα είναι τι υγρασία θα μπορέσει να κρατήσει το περιβάλλον και πώς αυτή θα ανανεώνεται. Αλλιώς το ξερό είναι πιο επικίνδυνο. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Ναι, ξεκινώντας την κουβέντα μπορούμε να παραδεχτούμε ότι από τη στιγμή που δεν έχει βρέξει αρκετά και δεν έχει χιονίσει αρκετά, φαίνεται ότι ξεκινάμε δύσκολα. Από την άλλη μεριά, για να παραμένουμε στην τεκμηριωμένη γνώση και σε ό,τι μας δίνει η επιστημονική ανάλυση, μάλιστα, γιατί έτσι μπορούμε να είμαστε χρήσιμοι ως επιστήμονες, πρέπει να πούμε στους συμπολίτες μας που δεν βρίσκονται κοντά στο φαινόμενο, στο αντικείμενο, δεν γνωρίζουν σχεδόν τίποτα για τις δασικές πυρκαγιές, ότι πυρκαγιές υπάρχουν καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και υπήρχαν πάντα. Δεν είναι δηλαδή αυτές οι πυρκαγιές οι συγκεκριμένες που μπορούν άμεσα να συνδεθούν με το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής. Μάλιστα. Δηλαδή, να σας το πω πολύ απλά, με απλά λόγια, για να πάμε στην επόμενη ερώτησή σας, οι φρυγανικές εκτάσεις, για παράδειγμα, που έχουμε σε πολλά νησιά μας καίγονται με μεγάλη, με μέση ένταση και τον Φλεβάρι και το Γενάρη και το Δεκέμβρη. Και έχουν τέτοια διάρκεια και είναι και τόσο δύσκολες. Βεβαίως. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι μια πυρκαγιά που μπορεί να έχει μέση ή χαμηλή ένταση δεν μπορεί να απειλήσει πολίτες. Και εκεί είναι που έρχεται η μεγάλη ανάγκη της ενημέρωσης των πολιτών, της γνώσης, της διάχυσης της γνώσης στους συμπολίτες μας, έτσι ώστε γνωρίζοντας τα βασικά να μπορούν να καταλάβουν τι είναι αυτό που τους βοηθάει και τι είναι αυτό που τους εκθέτει σε μεγάλο κίνδυνο κατά την εξάπλωση μιας δασικής πυρκαγιάς. Μάλιστα. Αλλά θέλω να πω πάντως, είναι όμως και πόσο κανείς το παίρνει σοβαρά. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι ο αγρότης εκεί στο Ρέθυμνο που έβαζε φωτιά στα κλαδέματα δεν έχει ξανά αντιμετωπίσει ξερή εποχή ή δεν ξέρει ότι αυτό είναι πολύ επικίνδυνο και τα σχετικά. Έχετε δίκιο σε αυτό. Λέγοντας για διάχυση γνώσεων στους συμπολίτες μας, δεν θεωρούμε ότι με ενημέρωση 2-3 ετών μπορούμε να λύσουμε μαγικά τα πάντα, όμως μπορούμε να μειώσουμε σε σημαντικό βαθμό τις ενάρξεις που ξεκινούν από αμέλεια. Έχουμε έλλειμμα σε αυτό στην πατρίδα μας. Χρειάζεται να δουλέψουμε πάρα πολύ στην ενημέρωση των πολιτών και είναι σημαντικό να μπορέσουμε να συμφωνήσουμε πάνω σε κάποιους βασικούς άξονες για να προχωρήσουμε ακόμα πιο δυνατά τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή είναι βέβαιο, όπως έχουν δείξει πάρα πολλές μελέτες σε διεθνές επίπεδο, ότι δεν μπορούμε ποτέ να είμαστε αποτελεσματικοί διαχειριστές των δασικών πυρκαγιών ή να υλοποιούμε την πρόληψη των δασικών πυρκαγιών με επιτυχία, εάν μέσα σε αυτή την προσπάθεια δεν υπάρχει ενεργός πολίτης που να ξέρει τα βασικά. Δεν γίνεται δηλαδή διαχείριση του προβλήματος χωρίς την κοινωνία. Πριν ρωτήσω κάτι που έχει να κάνει πια με το στάδιο της οργανωμένης κοινωνίας, δηλαδή τους θεσμούς και τους κρατικούς μηχανισμούς, να κάνω μια διόρθωση. Από τις 6 το απόγευμα 7 Τετάρτου, δηλαδή χθες, μέχρι 6 το απόγευμα σήμερα 8 Τετάρτου ήταν οι 70 αγροτοδασικές πυρκαγιές.
γιατί έψαχνα λίγο να βρω τα στοιχεία, επειδή λέτε, δηλαδή όταν δίνουμε ένα στοιχείο τουλάχιστον να φροντίζουμε να έχει δοθεί ορθώς. Το ότι εμείς ξεκινάμε την αντιπυρική περίοδο 1η Μαΐου είναι κακό, καλό, λάθος, χρειάζεται να λειτουργήσουμε κάπως διαφορετικά πια? Είναι δεδομένο ότι σε κάποιες περιοχές οι ξερές συνθήκες υπάρχουν και πριν την 1η Μαΐου. Όπως είναι δεδομένο επίσης ότι στα μεγαλύτερα γεωγραφικά πλάτη, δηλαδή στις βόρειες περιοχές της πατρίδας μας και όχι μόνο και σε άλλες χώρες, και στα μεγαλύτερα υψόμετρα οι συνθήκες είναι πολύ καλύτερες, είναι πολύ πιο βρεγμένη η βλάστηση, να το πούμε απλά για τους συμπολίτες μας, και ο κίνδυνος μετατίθεται μέσα στο καλοκαίρι. Δηλαδή δεν αρχίζει την ίδια ημερομηνία η αντιπυρική περίοδος, και το ερώτημά σας είναι εξαιρετικά εύστοχο. Μέσα σε αυτή την προσπάθεια που πρέπει να γίνει, να συνεχίσει να γίνεται στο μέλλον, βρίσκονται και αυτού του είδους τα ζητήματα. Δηλαδή μπορεί άριστα σε μια χώρα σαν την Ελλάδα η αντιπυρική περίοδος και ό,τι συνοδεύει από μέτρα την αντιπυρική περίοδο να μην ξεκινάει την ίδια. Γιατί ξέρετε, η εγρήγορση έχει όρια. Δεν σας ανοίγω πάρα πολλά θέματα, γιατί ξέρω ότι δεν έχουμε χρόνο. Θέματα που είναι πάρα πολύ βασικά, όπως για παράδειγμα ποια είναι η ποιότητα των ανθρώπων στις πόλεις. Έχουμε τα τελευταία χρόνια μια συνήθεια να κλείνουμε τα πάρκα το καλοκαίρι. Αυτό είναι προβληματικό. Πρέπει να το συζητήσουμε. Είναι άλλο πράγμα προστατεύουμε τους πολίτες κάποια χρονικά διαστήματα σε κάποιες περιοχές, επειδή ξέρουμε ότι εκεί θα κινδυνεύσουν. Και άλλο όταν σκάει το τζιτζί και ο άλλος δεν έχει να πάρει μια αναπνοή, γιατί εμείς δεν μπορούμε να το προσέξουμε. Την ίδια ώρα που έχει γίνει εξαιρετική δουλειά τα τελευταία χρόνια καθαρισμού από ξερά χόρτα, και τα πάρκα μας είναι πάρα πολύ όμορφα. Συντηρημένα, κλαδεμένα, έτοιμα να τα απολαύσει ο πολίτης. Υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα που μπορεί να συζητήσει κανείς. Μάλιστα. Αυτό που θα ήθελα... βλέπω εδώ ένα μήνυμα που βάζει έτσι μια κάπως διαφορετική σκέψη. Θα μπορέσετε να το προσέξετε. Να συμπληρώσω, αν μου επιτρέπετε, να ρωτήσει κάτι ακόμη σε σχέση με αυτό, και έχουμε και ένα λεπτό ακόμη, να ξέρετε. Βεβαίως, και τους ανθρώπους. Η εγρήγορση είναι χρήσιμη, αρκεί να μην ξεκινάει από πάρα πολύ νωρίς, γιατί οι άνθρωποι που υπηρετούν και στο πυροσβεστικό σώμα και σε άλλες υπηρεσίες χρειάζεται να μπορούν να παίρνουν και κάποιες ανάσεις. Και σε όλα τα πράγματα η παρατεταμένη εγρήγορση δημιουργεί προωρή κόπωση. Πριν που λέγαμε για μπάλες και καμιά φορά με κοροϊδεύουν, ασχολείσαι με τα αθλητικά, επειδή αυτό είναι ένας δοκιμαστικός σωλήνας. Μαθαίνεις πράγματα από οποιαδήποτε έκφανση της ανθρώπινης δραστηριότητας. Ξέρεις λοιπόν ότι αν κάποιος αθλητής ξεκινήσει από την αρχή της σεζόν και δίνει το 100%, το ξέρεις ότι θα κρεμάσει. Πόσο μάλλον ένας άνθρωπος θα χρειαστεί να έχει τη μεγαλύτερη και σωματική και πνευματική εγρήγορση όταν το φαινόμενο θα είναι στην κορυφωσή του, μιλώντας για την αντιμετώπιση των πυρκαγιών. Άρα είναι πολύ ορθό αυτό που λέτε. Το καταλαβαίνουμε κι εμείς που δεν έχουμε επιστημονική τεκμηρίωση. Μου λέει όμως εδώ ένας φίλος ή φίλη ότι στη μεγάλη πυρκαγιά στη Δαδιά, λέει, έφταιγε η εκτεταμένη βροχόπτωση Μαΐου-Ιουνίου, γιατί ενίσχυσε τη βλάστηση που αποτέλεσε αργότερα την καύσιμη ύλη. Είναι ένα ζήτημα, είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον αυτό το σχόλιο, δεν θέλουμε να το αναλύσουμε. Να το σημειώσω το τηλέφωνο εδώ, γιατί νόμιζα ότι ήταν μόνο πειραχτήρια, αλλά μου λέτε ότι είναι πολύ... Δεν λέω ότι προσυπογράφω ακριβώς τη διατύπωση. Αλλά ότι είναι σοβαρή προσέγγιση και ευφυής. Έχει εξαιρετικά μεγάλο ενδιαφέρον να δει κανείς το μέχρι πότε βρέχει, τι σημαίνει αυτό για την αύξηση του κινδύνου, διότι εάν βρέξει μέχρι κάποια εποχή, ανάλογα με το υψόμετρο και το γεωγραφικό πλάτος, σου δίνει περισσότερα χόρτα μετά, τα χόρτα ξεραίνονται. Μάλιστα. Και αυτό αυξάνει τον κίνδυνο. Εάν συνεχίσει να βρέχει όμως μέσα στο καλοκαίρι, τότε αυτό σου μεταθέτει το πρόβλημα πιο αργά, μέχρι που αρχίζει και μικραίνει η μέρα, και όταν μικραίνει η μέρα η βλάστηση είναι λιγότερο εκτεθειμένη στις ακτίνες του ηλίου, άρα ζεσταίνεται πιο δύσκολα. Και τέλος πάντων, κυρία Θανασίου, που τα λέτε και ωραία συνοπτικά, μπλέξατε τώρα γιατί θα σας ξαναχρειαστούμε, οπότε δεν την γλιτώνετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας διώχνουν παρέα. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας. Σήμερα η μέρα του έθνους στον Ρωμά. Μετά το δελτίο ειδήσεων, όχι η Έλενα, ο Δημήτρης.